πολίτη μας. Πού είναι το τελευταίο που κουβεντιάζουμε? Κυρίες και κύριοι βουλευτές, είχαμε 13 φορείς στην Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων. Όλοι ήταν επαγγελματίες. Πού είναι οι χρήστες της υγείας? Ποιον ρώτησε η εκάστοτε κυβέρνηση της χώρας αν τα κάνει καλά? Ρώτησε κανέναν φουκαρά που πάει από τις 3 το πρωί, 78 χρονών, και στείνεται σε μια ουρά να εξεταστεί στη μία την άλλη μέρα το μεσημέρι? Τον ρώτησε ποτέ αυτόν κανένας αν του αρέσουν οι γιατροί του ΙΚΑ? Τον ρώτησε αν το σύστημα είναι καλό? Τον ρώτησε αν το σύστημα πρέπει να αλλάξει? Μόνο τους γιατρούς ρωτάμε? Το διοικητικό προσωπικό ρωτάμε? Μόνο αυτούς που είναι μέσα στο σύστημα ρωτάμε? Αυτό που πλήρωνε 42 χρόνια γκαρσόνι σερβιτόρος για να πάει να στηθεί ηλικιωμένος στην ουρά, τον ρώτησε η Βουλή? Δεν τον ρώτησε. Γιατί η Βουλή δεν δουλεύει έτσι. Γιατί η Βουλή είναι η Βουλή των συντεχνιών και πρέπει να αλλάξει αυτό. Και είναι η πρώτη φορά που επιχειρούμε να το αλλάξουμε. 10.000 πράξεις ιατρικές έχουν να κοστολογηθούν από το 1991. Έμαθα ότι το αποπειράθηκε ο Υπουργός ο κύριος Γιαννόπουλος. Δεν τελεσφόρησε η προσπάθειά του. Θέλουμε να τις επανακοστολογήσουμε. Προβλέπουμε μέσα ότι η επανακοστολόγηση που θα τελειώσει μέχρι τον Ιούνιο θα περιβληθεί τον τύπο υπουργικής απόφασης, όπως τα φάρμακα που βγαίνουν με αγορανομική διάταξη τιμή τους. Τι το θέμα με το προεδρικό διάταγμα? 9-10 μήνες για να μην βγει και ποτέ. Να γυρίζει μπρος-πίσω με το Συμβούλιο της Επικρατείας. Τα γνωστά παιχνίδια των δικηγόρων. Όχι με υπουργική απόφαση. Θα έχετε μέσα στο Φλεβάρι για 100 παρακλινικές εξετάσεις υποκοστολόγηση και μέχρι Ιούνιο-Ιούλιο τη νέα τιμολόγηση, κοστολόγηση και τιμολόγηση 10.000 σκευασμάτων. Για τις προμήθειες θα πω το απόγευμα. Αλλά εκεί θέλω να την κάνουμε την κουβέντα ανοιχτά. Εκεί ο οποίος μιλάει για ιδιωτικοποιήσεις, να ξέρει ότι τις ρυθμίσεις μας, ο πρώτος που τις αντιστρατεύεται είναι οι προμηθευτές. Και ο πρώτος που μας κήρυξε τον πόλεμο είναι οι προμηθευτές. Θα τα πω το απόγευμα. Δεν έχω χρόνο τώρα, πρέπει να πω ορισμένα άλλα πράγματα. Για τη διατροφή, την άθληση, είπε ο κύριος Αηδόνης εχθές. Να μην μείνω, πολύ σπουδαίο θέμα για όλο τον πλανήτη. Για όλο τον πλανήτη. Στο πεδίο της πρόληψης, δηλαδή της δημόσιας υγείας. Θέλω να πω όμως κάτι άλλο που σε μένα ακούγεται πολύ δυνατό, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Ο αγαπητός συνάδελφος ο κύριος Αβραμόπουλος, με νομοθετική του παρέμβαση, την οποία το Πασόκ είχε χτυπήσει. Ο κύριος Φλωρίδης, θυμάμαι τη μάχη. Ήμουν βουλευτής της αντιπολίτευσης και ήμουν παρόν ως ακροατής μέσα σε αυτή την αίθουσα της μάχης. Με νόμο του έκανε ένα περίεργο πράγμα στον χώρο των νοσοκομιακών γιατρών. 70% κυρίες και κύριοι βουλευτές διευθυντές, 30% γιατροί, επιμελητές Α, Β κτλ. Στρατηγοί πολλοί, στρατός καθόλου. Δεν γίνεται έτσι. Αυτός είναι ο εξισωτισμός που δίδαξε εν πολλοίς η δεκαετία του 80 και στον οποίο εξισωτισμό προσχωρήσαμε όλοι, όλα τα κόμματα. Όχι κυρίες και κύριοι, δεν βγαίνει έτσι. Και πρώτος από όλους ο Ομιλών, που πρέπει να πάρει τις ευθύνες του. 10 χρόνια έχω στη Βουλή αυτή. Όχι πια, δεν γίνεται έτσι. Οι συντονιστές διευθυντές που τους είχαμε μέσα από τον νόμο Αβραμόπουλου ως κάτι συντονιστικό αναγκαίο, αλλά μην του δώσουμε την πραγματική του διάσταση μέσα στο σύστημα υγείας, ας τους έχουμε εκεί χωμένους στους πολλούς για να είμαστε αρεστοί. Όχι. Αυτοί γίνονται βαθμός και αποκαθίσταται η ιεραρχία μέσα στον χώρο της ιατρικής. Επιτέλους, αγαπητοί συνάδελφοι της ιατρικής, επί διλήμματος καλή είναι η συλλογικότητα, αλλά ένας παίρνει την ευθύνη. Και είστε γιατροί. Αποφασίζετε αν είμαστε καλά ή αν δεν είμαστε και τι πρέπει να γίνει σε εμάς. Δεν υπάρχει περίπτωση με τον εξισωτισμό να κερδιθεί η ποιότητα ποτέ. Πρέπει αυτό να αλλάξει και το αλλάζουμε. Εξού και η απεργία των νοσοκομιακών γιατρών, η οποία σήμερα στη μεγάλη ανάπτυξη του δικού τους αγώνα, δεν τον υποτιμώ, τον σέβομαι, δεν ξεπέρασε όμως το 2,5% στα δημόσια νοσοκομεία. Γιατί η παρέμβασή μας δεν είναι σε λάθος κατεύθυνση, κυρίες και κύριοι βουλευτές. Και συντεχνιακά ή πολιτικά παιχνίδια δεν πείθουν τον κόσμο τη σημερινή μέρα. Τώρα, θέλω να ολοκληρώσω λέγοντας 2 λόγια. Θα μιλήσω πιο αναλυτικά το απόγευμα. Αν θα μιλήσει ο συνάδελφος Κουτρουμάνης, ο συνάδελφος Τιμοσίδης. Δεν χρειάζεται να πω εγώ πιο πολλά. Όμως, 27 χρόνια από το 1983, 28 αισίως,
Από το 1983 το ΠΑΣΟΚ, ο Παρασκευάς Αυγερινός, πρώτος, η Νέα Δημοκρατία τότε τον νόμο του τον κατεψήφισε και ειδικά τη συγκεκριμένη διάταξη για την πρωτοβάθμια, αλλά σιγά σιγά και η Νέα Δημοκρατία και όλα τα κόμματα και όλοι οι βουλευτές και όλοι οι υπουργοί υγείας στάθηκαν σε ένα θέμα αρχής. Στάθηκαν στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Ο πολίτης, ξέρετε, διαπίστωσα ότι δεν καταλαβαίνει τι σημαίνει αυτό. Είναι ίσως λίγο επιστημονικότερος ή πολιτικότερος ο όρος από τα δεδομένα ενός ανθρώπου που κοιτάει τη δουλειά του ή κοιτάει την πολιτική στα κεντρικά της θέματα. Το διαπίστωσα γιατί εγώ είμαι δικηγόρος. Και επειδή καταλάβαινα ως πολιτικός τι είναι αυτό στην αορησία του, όταν είχα την ευθύνη άλλων τομέων, τώρα αντελήφθη ότι πρέπει να μπει στον κόσμο τα πράγματα με το όνομά του για να δει τι κάνεις και να καταλάβει και τα θέματα των συγκρούσεων. Η πρωτοβάθμια λοιπόν υγεία σημαίνει, αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι, τη δυνατότητα του ανθρώπου, ασφαλισμένου ημί, όταν κάτι πάθει, το οποίο δεν χρειάζεται νοσοκομιακή υπερίθαλψη, να υπάρχει εκείνη η δομή, να υπάρχουν και εκείνοι οι άνθρωποι, κατά τεκμήριο όσο γίνεται, δεν θα δευτερολογήσω κύριε Πρόεδρε, κοντύτερά του, για να μπορέσει να προσφύγει σε αυτούς, να ζητήσει την ιατρική βοήθεια, τις πρώτες ιατρικές υπηρεσίες. Εμείς αυτό το κατακαιρματίσαμε, το κάναμε δύσχριστο για τον πολίτη, το κάναμε, άμα το χρόνο, εξευτελιστικό για τους ηλικιωμένους ανθρώπους, το κάναμε δυσανάλογο με τις εισφορές που πλήρωσαν εργοδότες και εργαζόμενοι επί δεκαετίες και από το 1983 είπαμε ότι θέλουμε να αλλάξουμε. 28 χρόνια κυρίες και κύριοι βουλευτές, 28 χρόνια δεν υπήρξε ένας υπουργός να είπε το αντίθετο. Δεν υπήρξε όμως ούτε ένας υπουργός που να μην αναδιπλώθηκε επειδή σηκώθηκε ένα σύστημα ολόκληρο απέναντί του και τον απειλούσε με ισοπαίδωση. Ποιο ήταν αυτό το σύστημα και ποια ήταν τα επιχειρήματά του. Θα σας τα πω και μέσα από αυτά θα αναγνωρίσουμε αυτό που λέγεται σήμερα. Λένε, οι λόγοι για τους οποίους δεν έγινε η πρωτοβάθμια είναι γιατί είναι ακριβή. Μάλιστα ο πρόεδρος των Ομοσπονδιακών Γιατρών θύμισε ότι επί 20 Στεφανή λέγανε ότι για να κάνεις πρωτοβάθμια θες 300 δισεκατομμύρια δραχμές. Ωραία. Πες λοιπόν ότι η προϋπόθεση για να κάνεις κάτι είναι ένα τεράστιο οικονομικό ποσό. Πες ότι η προϋπόθεση για να κάνεις πρωτοβάθμια είναι να χτίσεις όλη την Ελλάδα κέντρα υγείας, να προσλάβεις άλλους 50.000 γιατρούς. Πες τα αυτά για να μην γίνει ποτέ. Αυτό γίνεται σήμερα. Λένε όσοι αντιδρούν, είμαστε υπέρ της πρωτοβάθμιας, αρκεί να μην γίνει. Και γιατί είμαστε υπέρ αρκεί να μην γίνει? Διότι όταν προβάλλουμε στόχους που δεν μπορεί η Ελλάδα, ούτε τώρα που είναι σε κρίση, ούτε τότε που ήταν σε ανάπτυξη, να τους αποκτήσει ως προϋποθέσεις, τότε λες κάτι γιατί δεν θες να γίνει. Και γιατί δεν θες να γίνει? Δεν θες να γίνει γιατί άμα είσαι γιατρός του ΙΚΑ, έχεις δικαίωμα να κινητοποιήσεις, φυσικά. Αλλά άμα είσαι γιατρός του ΙΚΑ, δεν θέλεις να παράσχεις στον ασφαλισμένο αυτό που είναι η ιδιοκτησία του, το βιβλιάριό του, το συνταγολόγιό του. Αγόρασε ο διοικητής του ΙΚΑ, νυν πρόεδρος του Πανελλήνιου Συλλόγου Φαρμακοποιών, κυρίες και κύριοι βουλευτές, 7 εκατομμύρια συνταγολόγια. Είναι ακόμα στις αποθήκες του ΙΚΑ. Τα συνταγολόγια τα έχουν οι γιατροί του ΙΚΑ. Λάθος. Τελειώνει αυτό. Και ήδη, αντί να τελειώσει 1η Ιουνίου που θα ξεκινάγαμε πιλωτική εφαρμογή, η απεργία και η ταλαιπωρία 500.000 Ελλήνων μας ανάγκασε να βγούμε χωρίς να έχουμε τον άρτιο μηχανισμό από την περασμένη Δευτέρα και να μην μετράει το υποκατοχήν συνταγολόγιο του γιατρού. Δεύτερον, ωραίο είναι 7.000 αντί 8 να αντιστοιχούνται σε 5 εκατομμύρια ασφαλισμένων. Ωραία για τον γιατρό. Πολύ κακό για τον ασφαλισμένο. Πολύ κακό για τον ηλικιωμένο που με ειδοποίησαν ως Υπουργό Εργασίας τον πρώτο μου μήνα ότι στιβάζεται στον Ασπρόπυργο. Ήταν το πρώτο πολυιατρείο για το οποίο με ενημέρωσαν από τις 3 το πρωί για να πάρει σειρά στις 11 και στις 12. Κυρίες και κύριοι, τα πράγματα είναι απλά. Η πρωτοβάθμια υγεία, δηλαδή ο γιατρός κοντά στον ασφαλισμένο, θα γίνει. Και θα γίνει γιατί η πλειοψηφία της εθνικής αντιπροσωπείας και του ελληνικού λαού με σθένος υποστηρίζει αυτή τη διαθετική αλλαγή. Το βράδυ όλοι μαζί αυτό, συνάδελφοι, θα το πανηγυρίσουμε. 27 χρόνια αναλγησίας περνάνε στο παρελθόν. Και λένε διάλογος. Καταρχάς, ένας έμπειρος Έλληνας πολιτικός, στοιχειωδώς έμπειρος, όπως είμαστε εμείς. Εμείς δεν είμαστε πολύ πύροι, έχουμε κάποια χρόνια.
Όταν ακούς διάλογο, πάρ' το πίσω, είναι πρόχειρο, καταλαβαίνεις ότι άλλος δεν έχει τι να σου πει. Διότι αν είχε να σου πει, θα σου το έλεγε. Όταν ακούς αυτού του είδους τα επιχειρήματα, καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχουν επιχειρήματα, λέμε εμείς. Μπορεί να συνυπάρξουμε με τις ουρές, είπαμε όχι. Για καθίστε. Μπορείτε να συνυπάρξετε, μπορούμε να συνυπάρξουμε με διαφορετικές μεταχειρήσεις της ίδιας ασθένειας. Γιατί δηλαδή ο ασφαλισμένος του ΙΚΑ τι έχει σε σχέση με έναν άλλον ασφαλισμένο του δημοσίου? Είναι κατώτερης ποιότητας άνθρωπος? Λέτε όχι σε αυτό, κυρίες και κύριοι βουλευτές της αριστεράς. Λέτε όχι στο να ενώσουμε 4 δυνάμεις 4 ταμείων, να ενώσουμε τις δυνάμεις του ιατρικού προσωπικού, του λοιπού προσωπικού και να εξομοιώσουμε τη συμπεριφορά απέναντι στην ασθένεια. Το καλοκαίρι στον ασφαλιστικό νόμο ψηφίσαμε συνάδελφοι και είναι ντροπή ότι οι διαβητικοί αντιμετωπίζονται με τον ίδιο τρόπο από όλα τα ταμεία. Ήθελε νόμο αυτό? Καταφύγαμε